Έχουμε μαζί μας τον κύριο Τερζίδη, είναι δήμαρχος Κιλκής και πρόεδρος του Συνδέσμου Ιαματικών Πηγών Δήμων και Κοινοτήτων της Ελλάδας. Θα μας πείτε λίγο για αυτό το σύνδεσμο δύο λόγια? Ο σύνδεσμος αποτελείται από 67 δήμους και 2 κοινότητες. Είναι σύνδεσμος όπου οι δήμοι έχουν στην περιοχή τους ιαματικές πηγές. Φυσικά δεν είναι μόνο αυτή, υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες περιοχές που έχουν ιαματικές πηγές. Και μέσα από αυτή τη συνένωση θέλουμε να βρούμε όλους εκείνους τους τρόπους, με τεχνογνωσία, με χρήματα, να αναπτύξουμε τον τόπο μας. Είμαστε ο σύνδεσμος όπου έχουμε στηρίξει κατά καιρούς τα μέλη μας με μελέτες, ώστε να μπορέσουν να κάνουν τα έργα εκείνα που χρειάζεται, ώστε ο τόπος τους να αναπτυχθεί. Είναι τόποι ευλογημένοι, που έχουν ευλογηθεί χιλιάδες χρόνια τώρα. Έχουν ιστορία οι περισσότεροι από αυτούς 2.500 χρόνων, όπως οι Θερμοπύλες, όπου εκεί ήταν τόποι συνέβρεσης, συνάντησης και επικοινωνίας για τους ανθρώπους, για να μπορούν πραγματικά μέσα από αυτήν την επικοινωνία τους να βοηθήσουν για την ευεξία τους, την ίασή τους και φυσικά με στόχο να ζουν μια καλύτερη ζωή. Θέλουμε να συνεχίσουμε αυτή την παράδοση, προσκαλώντας όλους τους φίλους να έρθουν να φιλοξενηθούν στους τόπους μας. Τόπους ευλογημένους, ξαναλέω, τόπους που δεν έχουν μόνο τα ιαματικά, αλλά είναι ένα σύνολο τουρισμού που μπορούν να κάνουν, από τον αρχαιολογικό, τον μοναστηριακό, τον εναλλακτικό τουρισμό, ώστε η επαφή τους αυτή να τους μείνει αξέχαστη και να έρθουν πολλές φορές στον τόπο μας. Από την εμπειρία που έχετε μέχρι τώρα θα μας μιλήσετε λίγο για τις ιδιότητες των λουτρών στην Ελλάδα, των ιαματικών, που μπορούν να βοηθήσουν? Έχει για πάρα πολλά πράγματα. Εμείς τελευταία έχουμε υπογράψει μια σύμβαση με την μια προγραμματική σύμβαση με την Ιατρική Σχολή της Θεσσαλονίκης, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε την τεκμηρίωση και να μεταφερθούμε σε ένα άλλο επίπεδο, να ξέρει δηλαδή το κάθε μέλος μας και να ξέρει ο κάθε ένας που έρχεται σε ένα συγκεκριμένο τόπο γιατί πράγμα μπορεί να το βοηθήσει. Για όλα τα πράγματα μπορεί να βοηθήσει. Όμως να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Η παρουσία στα ιαματικά δεν αντικαθιστά την ιατρική, είναι συμπλήρωμα της ιατρικής. Βοηθά σε δύο πράγματα. Ένα, μέσα από την ευεξία και την προδιάθεση αυτήνα, δημιουργεί καλύτερες συνθήκες ώστε ο γιατρός μέσα από την παροχή των φαρμάκων ή ό,τι άλλο επιλέξει ο γιατρός να έχει καλύτερο επίπεδο εφαρμογής. Σας ευχαριστούμε πολύ.